Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα μιλήσουμε για τη δομή και τη λειτουργία του ανθρώπινου κυττάρου, καθώς και τα οργανίδια που περιέχει στο εσωτερικό του. Όλα τα κύτταρα περιβάλλονται από μια εξωτερική μεμβράνη, την πλασματική μεμβράνη, η οποία αποτελείται από λιπίδια και πρωτεΐνες. Ο ρόλος της είναι να απομονώνει το κύτταρο από το περιβάλλον, αλλά και να επιτρέπει ποιες ουσίες θα μπουν και θα βγουν από το κύτταρο. Προς το κέντρο του κυττάρου υπάρχει ο πυρήνας, που έχει σχήμα σφαιρικό ή οοειδές και είναι συνήθως το μεγαλύτερο οργανίδιο. Εκεί βρίσκεται το γενετικό υλικό, στο οποίο έχουν καταγραφεί όλες οι πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά του οργανισμού. Η μεμβράνη του είναι διπλή και διαθέτει πόρους, μέσω των οποίων γίνεται ανταλλαγή μορίων μεταξύ πυρήνα και του υπόλοιπου κυττάρου. Ο χώρος μεταξύ πυρήνα και της πλασματικής μεμβράνης αποτελεί το κυτταρόπλασμα, ένα παχύρευστο υλικό σαν ζελέ φαντάσου που προστατεύει και σταθεροποιεί τα οργανίδια. Τα κυριότερα οργανίδια που υπάρχουν στο κυτταρόπλασμα είναι τα εξής. Το ενδοπλασματικό δίκτυο, που είναι ένα σύστημα αγωγών και κύστεων. Αυτό διακρίνεται σε δύο είδη, το αδρό και το λίο. Το αδρό ονομάζεται έτσι επειδή φέρει στην επιφάνειά του μικρούς σχηματισμούς, τα ριβοσώματα, στα οποία γίνεται η σύνθεση των πρωτεϊνών. Αντίθετα στο λίο, δεν υπάρχουν ριβοσώματα και είναι υπεύθυνο για να συνθέτει λιπίδια και να αποθηκεύει πρωτεΐνες. Το σύμπλαγμα Γκόλτζι είναι ένα σύστημα παράλληλων σάκων που κύριο έργο τους είναι να επεξεργάζονται και να πακετάρουν τις πρωτεΐνες. Τα μυτοχόνδρια είναι επιμήκεια οργανίδια, τα οποία αποκαλούνται και εργοστάσια επειδή παράγουν ενέργεια, η οποία είναι απαραίτητη για τη λειτουργία του κυττάρου. Γι' αυτό και θα βρούμε μεγάλο αριθμό μυτοχονδρίων σε κύτταρα που έχουν μεγάλη ανάγκη σε ενέργεια, όπως τα μυϊκά, ενώ αντίθετα στα επιθελειακά θα είναι πολύ λιγότερα. Τα μυτοχόνδρια έχουν δικό τους γενετικό υλικό, δηλαδή DNA, το οποίο είναι κυκλικό και αναπαράγονται ανεξάρτητα από το κύτταρο, γι' αυτό και θεωρούνται ημιαυτόνομα οργανίδια. Επίσης, αξίζει να αναφέρουμε ότι το μυτοχονδριακό DNA το κληρονομούμε μόνο από τη μητέρα μας και όχι από τον πατέρα μας. Τα λυσοσώματα είναι μικρά σφαιρικά κυστίδια που περιέχουν ένζημα που διασπούν διάφορες ουσίες, π.χ. πρωτεΐνες, αλλά και ιούς και βακτήρια. Τα πεπτικά καινοτόπια είναι κυστίδια που χρησιμεύουν ως αποθηκευτικοί χώροι, όταν εισέρχονται στο κύτταρο σωματίδια τροφής που στη συνέχεια θα χρησιμοποιηθούν ή μικροοργανισμοί που στη συνέχεια θα καταστραφούν. Τέλος, ένα άλλο ενδιαφέρον οργανίδιο είναι το υπεροξιδιόσωμα. Τα υπεροξιδιοσώματα είναι σφαιρικά και περιέχουν μία ποικιλία ενζήμων τα οποία συνεργάζονται για να απαλλάξουν το κύτταρο από τοξικές ουσίες και ειδικότερα από το υπεροξίδιο του υδρογόνου, που είναι προϊόν του κυτταρικού μεταβολισμού και στη συνέχεια το μετατρέπουν σε νερό. Τα υπεροξιδιοσώματα που υπάρχουν στο ύπαρ αποτοξινώνουν το αλκοόλ που καταναλώνει ο άνθρωπος.